Τελείωσε και αυτή η εκδήλωση, πήγαμε πάρα πολύ καλά, βραβεύσαμε τα παιδάκια μας σε όλα τα σπορ, είμαστε πολύ ευχαριστημένοι, είχαμε την απόλυτη συμμετοχή, όλα τα σπορ είχαν την παρουσία τους σε υψηλό, μεσαίο και πιο χαμηλό επίπεδο λόγω των μικρών ηλικιών. Και εύχομαι και του χρόνου να είμαστε υγιείς, να είναι όλα τα παιδιά μας σε πάρα πολύ καλή φόρμα και να έχουμε τα ίδια και μεγαλύτερα αποτελέσματα. Ήταν μια υπέροχη χρονιά, η περσινή μας, στην επιτραπέζια της Φέρης, στο Ping Pong. Η Α1 εθνική κατηγορία για άλλη μια χρονιά, μετά από 17 χρόνια, αγωνίζεται στα σαλόνια της Α1. Δυστυχώς βέβαια πάντα στην Αθήνα. Όμως είχαμε τεράστιες επιτυχίες και στις μικρές κατηγορίες, αφού πήραμε τη δεύτερη θέση στο ομαδικό πανκορασίδων, και την πρώτη θέση στο διπλό πανκορασίδων. Ένα κύπελο καταπληκτικό που για λίγα παιδιά, για λίγες ομάδες στη χώρα υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Ακόμα να τονίσω ιδιαίτερα ότι είχαμε συμμετοχή στην εθνική ομάδα κορασίδων με την αθλήτριά μας Μαρία Λαδάκη, η οποία συμμετείχε στο Πανευρωπαϊκό στο Ζάγκρεμπ. Μια τεράστια επιτυχία σαν πρώτη, δεύτερη, σαν τρίτη κοπέλα της χώρας μας.